Με κοιτάς, σε κοιτώ. Με κρατάς, σε κρατώ. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ. Είναι τραγούδια που έχουν αφήσει έναν ήλιο πριν τη δύση, κι άλλα που μείναν στόμα με στόμα. Πόσα γράφει αγάπη ακόμα. Λόγια που καρδιές ματώνουν, κι άλλα που βαθιά λυτρώνουν. Έλα να στα πω γιατί με κύματα. Από σας γίνουμε κι δυο μια φωνή, μια αγάπη, καρδιές που ανάβει πάνω στη σκηνή. Από σας γίνουμε όλοι ένα, για σένα, για μένα, μια ανάσα ζωντανή. Η Χριστίνα και ο Δημήτρης. Η Χριστίνα μας και ο Δημήτρης μας. Κατάφεραν να σμίξουν τις ζωές τους σε ένα περιβάλλον που συνήθως δεν είναι ιδανικό για κάτι τέτοιο. Απέδειξαν πως η αγάπη ανθίζει εκεί που κανείς δεν το περιμένει. Και το πρωί της Τρίτης, ανήμερα της γιορτής του Αγίου Βαλεντίνου, επισημοποίησαν τη σχέση τους. Κοντά με αγαπημένα τους πρόσωπα. Ο Δήμαρχος Κατερίνης, κ. Σάββας Χιονίδης, ήταν αυτός που τους πάντρεψε. Από τη στιγμή αυτή, γνωρίζετε με την ελεύθερη σύμβασή σας σε γάμο. Οφείλεται αμοιβαία ο ένας τον άλλον αγάπη, πίστη και σεβασμό για όλη σας τη ζωή. Ο γάμος που σας ενώνει, σας επιβάλλει την τάχυνση των τυχών σας και την κοινή αντιμετώπιση σε βάση ισότητας, βέβαια, όλων των ζητημάτων που θα προκύπτουν από τη συμβίωσή σας. Σαν συζύγων και γενικότερα όλων των τυχών δυσκολιών της ζωής. Από σας γίνουμε κι δυο μια φωνή, μια αγάπη, καρδιές που ανάβει πάνω στη σκηνή. Από σας γίνουμε όλοι ένα, για σένα, για μένα, μια ανάσα ζωντανή. Συνήθως κρατάω εγώ το μικρόφωνο για να κάνουν οι άλλοι δήλωση. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη ημέρα για μας, για μένα και τον Δημήτρη. Είναι η πιο ευτυχισμένη ημέρα της ζωής μου, της ζωής μας. Της ζωής μας. Αισθάνομαι ότι η αγάπη είναι η οδός για την πραγματική ευτυχία και δεν είναι καθόλου τυχαίο που αποφασίσαμε αυτή η ιδιαίτερη ημέρα για μας, που ενώσαμε τις ζωές μας, να είναι η ημέρα των ερωτευμένων, που αποκτάει πλέον ιδιαίτερο νόημα για μας. Χρόνια πολλά σε όλους τους ερωτευμένους. Και αγάπη σε όλο τον κόσμο. Ερωτευτείτε. Όλοι εμείς, στη Δίων Τηλεόραση, διεύθυνση και εργαζόμενοι, άνθρωποι δικοί τους, τους ευχόμαστε να έχουν μια όμορφη, ανέφελη και χαρούμενη ζωή. Όπως οι ίδιοι τη θέλουν.